Οι περισσότεροι χάνουν χρήματα στο trading. Μην γίνεις ένας από αυτούς. Δες 3 βήματα που έκανα εγώ για να ξεκινήσεις χωρίς ρίσκο. Πρώτο βήμα, μάθε τα βασικά. Πριν επενδύσεις, μάθε τις βασικές έννοιες. Τι είναι το support και το resistance και πώς να διαχειρίζεσαι το ρίσκο. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις δωρεάν εργαλεία όπως το TradingView και να δεις εκπαιδευτικά βίντεο. Δεύτερο βήμα, ξεκίνησε με demo account. Μην βάλεις ακόμα αληθινά χρήματα. Άνοιξε ένα demo account και εξασκήσου. Δοκίμασε στρατηγικές, δες τι λειτουργεί και τι όχι, χωρίς να ρισκάρεις. Τρίτο βήμα, ξεκίνησε με μικρό κεφάλαιο και ρίσκο. Όταν νιώσεις έτοιμος, ξεκίνα με ένα μικρό ποσό, παράδειγμα 50 ή 100 ευρώ. Εφάρμοσε σωστή διαχείριση ρίσκου, μην ρισκάρεις πάνω από 1 με 2% ανά trade. Έτσι προστατεύεις το κεφάλαιό σου. Για περισσότερα tips για αρχάριους στο trading, ακολούθησέ με και γράψε στα σχόλια trading αν θέλεις ένα δωρεάν οδηγό για να ξεκινήσεις σωστά.